κυρία Δήμητρα Ράτη, καλώς ήρθατε, υποψήφια δήμαρχος Σαρονικού. Καλώς σας βρήκα. Δύσκολος δήμος. Έτσι, πολύ δύσκολος δήμος. Με πολλά προβλήματα και βρέθηκε και με πολλές πυρκαγιές τώρα το καλοκαίρι, με όλα αυτά τα ζητήματα. Η αλήθεια είναι ότι ο Δήμος μας τον τελευταίο καιρό αντιμετώπισε πάρα πολλά προβλήματα. Μία μεγάλη πυρκαγιά στις 17 Ιουλίου, όπου επί της ουσίας κάηκε το 1 τρίτο του Δήμου μας. Και κατά συνέπεια μετά μία μεγάλη πλημμύρα στην πρώτη μεγάλη νεροποντή πριν από λίγες μέρες. Είναι πολλά τα θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν. Είναι θέματα υποδομών, θέματα καθαριότητας, όπως είπε και νωρίτερα ο κ. Γιαννακόπουλος. Τα θέματα ασφαλείας, τα ασφαλή σχολεία, ασφαλή αθλητικά κέντρα. Μιλάμε για αποκατάσταση του δικτύου της ίδρευσης, αποκατάσταση του οδικού δικτύου στον εστικό ιστό και στον αγροτικό ιστό. Μιλάμε για αποχέτευση που δεν έχουμε στην παραλιακή ζώνη του Δήμου Σαρονικού. Αυτό πάλι που μέσα στην Αττική, στον αστικό ιστό, εδώ ας πούμε είναι θέμα περιφέρειας και Αλεξάνδρα μου, είναι τεράστιο το ζήτημα, έτσι, η Ανατολική Αττική όλη χωρίς αποχέτευση, ενέτη 2023. Είναι τεράστιο θέμα. Η αλήθεια είναι ότι έχει ξεκινήσει μία μελέτη σε συνεργασία με την ΕΙΔΑΠ, προκειμένου να αποχετευτεί το συγκεκριμένο κομμάτι. Υπάρχουν πράγματα σε εξέλιξη από τη διοίκηση, την οποία συμμετέχω και αυτή τη στιγμή, αλλά μπορούν ακόμα να γίνουν πολύ περισσότερα. Η ψηφιοποίηση της διοίκησης του Δήμου και ο εξυγχρονισμός ενός Δήμου σε συνεργασία με την τουριστική και πολιτιστική του ανάπτυξη μπορεί να φέρει το Δήμο Σαρονικού σε μια άλλη διάσταση. Την επόμενη μέρα που έχουν περάσει όλοι οι υπόλοιποι Δήμοι, οι οποίοι έχουν μια παραλιακή ζώνη. Η χώρα μας γενικότερα είναι αρκετά τουριστική. Αν καταφέρουμε αυτή την τουριστική ομορφιά να την εκμεταλλευτούμε, γιατί έχουμε 22 χιλιόμετρα ακτογραμμή, να την εκμεταλλευτούμε, να την αναδείξουμε σε συνδυασμό με το δάσος του Κουβαρά και βγάλουμε όλη την ομορφιά που έχουμε, τους θρησκευτικούς χώρους, τους αρχαιολογικούς και όλα τα σημεία εκείνα που μπορούν να τραβήξουν τον κόσμο, νομίζω ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι καλύτερο στο μέλλον. Παίζει ρόλο η κομματική στήριξη στην τοπική αυτοδιοίκηση? Θα πρέπει να παίζει ρόλο? Σίγουρα δεν θα πρέπει να παίζει ρόλο ούτε κομματική στήριξη, ούτε χρήσμα, ούτε οποιαδήποτε άλλη πολιτική προσέγγιση στην τοπική αυτοδιοίκηση. Σε ένα Δήμο, σε μια κοινωνία, δεν υπάρχουν μόνο δεξιοί, αριστεροί, κεντρό ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν άνθρωποι που αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα καθημερινά. Αυτούς τους ανθρώπους εμείς προσπαθούμε να εκπροσωπήσουμε και γι' αυτό και το ψηφοδέλτιο το οποίο έχει καταρτιστεί έχει ανθρώπους που ανήκουν σε όλους τους πολιτικούς χώρους, από την δεξιά μέχρι και τους οικολόγους, πράσινη, μοβ, όλα τα κόμματα. Είναι πολυκομματικό. Εύχομαι σε όλους ειλικρινά καλή επιτυχία και μπράβο σας που συμμετέχετε σε όλο αυτό, στα κοινά. Είστε καλά.